Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε 2v5 μόνο με Φρανκ και τον Κώστα. Ναι, γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε 2v5 Φρανκ. Με τον Μιχάλη. Πάμε να δούμε. Έλα, τις έχουμε. Θα ανεβεί ένα short, χωρίς ήχο, από άλλο μας. Ήτανε, πιστεύω, η καλύτερη ιδέα που έχουμε. Εγώ την είχα. Την είχες εσύ και μας πει, ναι, γιατί να μην το κάνουμε. Και... Παιδιά, τι γίνεται, τι γίνεται. Τι γίνεται, είναι πιάτη. Όχι! Τώρα δεν με γίνεται και βρίσκουμε, γιατί Απλά είναι αστείο, μπρο. Θα είναι πολύ μικρό βιντεάκι νομίζω, αυτά είναι, τα ξέρω εγώ. Κάτσε, ωραία. Δεν να κάνουμε φάκια. Δεν θα σου να παίξουμε. Τι παίζουμε με Φράνκι. Θα είναι βαρετό. Αν παίξουμε 8 χρόνια. Με φραγκίστες. Πόσες hyper έχεις κάνει, αυτό θέλω να μάθω. Σούπερ να ρωτήσεις. Έκανα φάση σούπερ. Έκανα σαν όμως έφαγα και στάν. Τώρα κάνω μια σούπερ και hyper, εγώ δεν έχω κάνει μέχρι τώρα. Έχω κάνει 12. Να κάνω το την ώρα. Έκανα και μια τζάμπα, δεν το πιστεύω. Μέσα τι. Θα τη χρειαζόμουν. Σκότωσα όλοι. Τι πήρες από μέσα τι βολές. Δεν ήταν αυτό. Δεν έκανα με Τη σκότωσα. Ένα σε πέσει σε όρτρι φίλε. Για να βάλω. Προσπαθώ. Όχι το πιασαν. Φρακίστηκε. Γυρνάω πάλι. Όχι ρε φίλε. Θα μπει. Όχι, γιατί είμαι pro Μπράβο. player. Δεν το πιστεύω. Γιάλο. Πάμε λίγο. Ρε, είναι ισοπαλία. Είναι πέντε βίντεο και είναι ισοπαλία. Δεν το πιστεύω. Εντάξει, έχουμε πέσει και πιο πριν. Όχι, θα μπει ο Φρανκ. Θα το Ποιος πω. άλλος δεν το έκανε ρε. Τζέσι. Όχι, ο Φρανκ το έβαλε. Πάμε. Πρέπει να πάρουμε σούπερ. Όχι, από πάνω. Δεν πειράζει. Πάλι καλά, έχω σούπερ και hyper. Α, και σούπερ και χάλασα, οκ. Όχι ρε φίλε. Ναι, το ξέρω. Όχι, δεν το πέταξα. Μας έχουν σπάσει όλους τους τείχους, αυτό είναι πολύ κακό. Ρε, μου κάνανε άλλη σούπερ. Άντε πάλι. 0 kills έκανα. Αυτό ήταν πολύ κακό γκέν. Εσύ έκανες σαν και εγώ 0. Πάτε τα. Μη, όχι! Τι ήταν
Δεν το πιστεύω. Πάνε χάλια. Δεν έχουν οι άλλοι σούπερ. Δεν πρόσεξα. Έλα ρε φίλε, θα τους σκοτώναμε. Πάλι μηδενική, δεν το πάμε καλά τώρα. Ρε, είναι πολύ ωραίο. Φρανκ με Φρανκ εναντίον Φρανκ με Φρανκ. Λίγα Φρανκ. Αλλά άμα γινόταν αυτό το κανονικό game, αλήθεια τότε θα έβγαινα. Θα διάγραφα όλο το πρώτο που θα πούμε. Όχι, ήταν γάνο. Δεν βάζει την μπάλα. Διάσει Φρανκ. Όλοι Φρανκ είναι αυτό, οπότε λογικό να είναι διάσει Φρανκ. Φρανκ, άσε! Πάμε λίγο! Φάτε τα! Υπάρχω κι εγώ! Όχι! Μόρα! Τι κάνουμε με τη ζωή μας? Δεν πιστεύω! Τι μας έκανε η Φρανκ? Πάμε να βάλουμε άλλον brawler να είναι πάρα πολύ μαζί. Dynamite. Όπα ρε. Πού είναι ο Δυναμίκε? Δυναμίκε! Δεν είναι Dynamite, είναι Δυναμίκε. Ναι, Δυναμίκε. Άμα το λέτε Dynamite, γιατί το λέτε λάθος. Η δικιά μας γλώσσα, ο Dynamite είναι Δυναμίκε, ο Spike Σπίκε, η Piper Πιπερώνα, ο Λέον Λεωνάρντο Νταβίντσι. Τι φάτε! Είναι να φάτε σκούπο στον TNT, όμως ακούστηκε από όλους. Τι θα πούμε? Όχι, ψάφισα. Όχι! Άμα κάποιος κάνει σούπερ σε όλους τους δυναμίκες, τότε θα πάρει hyper και σούπερ. Να σκόψει ένα δυναμίκε. Σκόψει ένα δυναμίκε. Πάμε! Πώς θα έκανε? Έκανα 3 σούπερ και έχω πάλι. Ρε, έκανα 3 σούπερ και έχω κι άλλη μία. Δυναμίκια μόνο τώρα. Δυναμικό. Ρε, είναι σαν να έχω... Ναι, το ρε! Καπούμι! Μου σπάσει το μισό. Μα! Οκ, σου έκανα... Μπαμ! Τι έκανες, τι κάνεις. Ατσά! Η δυναμική με σκότωσε, πρέπει να σκοτώσουμε. Παιδιά, μπορούμε να νικήσουμε. Μπορεί και να νικήσουμε. Πρέπει να νικήσουμε. Έχω κι άλλη σούπερ, πάω στο σούπερ. Έχω πάρει σούπερ, είμαι σίγουρη. Ναι, το ξέρω. Το δυναμική είναι ο πι, παιδιά. Ωραίος. Έχουμε φάση να φτιάξουμε σειρά 2v5 brawlers. Ναι. Και σε κάθε βίντεο ξέρω εγώ να κάνουμε 5 brawlers. Ναι, ή μπορεί και φάση κάποιες στιγμές 3, κάποιες 4, κάποιες και ταχύτερα. Κάποιες στιγμές έχουμε κάνει φράγκα και δυναμίκες. Νόμιζα η σειρά κάποτε θα τελειώσει, επειδή έχω πολύ λίγους brawlers σε αυτό το account. Το έχω 40 κάτι. Εμένα θα τελειώσουν αυτοί. Ουουουουου! Δεν θα τελειώσει ποτέ, γιατί θα συνεχίσεις να περνάς. Ναι, ούτε, θα 19 και!
εσύ. Εγώ. Ρε, εδώ μεταξύ με άφησε να κάνω switch την γκάζε στο Μιχάλης και τώρα πάω να πάρω squeak. Εντάξει. Πάμε λοιπόν, πάμε άλλο ένα με δυναμική και μετά πάμε squeak όλοι. Σκέφτομαι το ποιες ιδανικές ιδέες. Είχα μήπως έλεγα μύθι όμως. Θα χρειαστούμε, περίμενε, θα χρειαστούμε κάποια στιγμή ένα χαρτί για να βάζουμε τους brawlers. Όχι, θα τους θυμόμαστε αυτούς που έχουμε κάνει. Θα τους θυμόμαστε για να ξέρουμε αν τους θυμάσαι εσύ καλώς. Γιατί Εγώ τους θυμάμαι. Έχω την πολύ καλή μνήμη από ό,τι ξέρεις. Πάρα πολύ καλή. Δυναμίκι, ο δυναμίκι είναι άστοχος. Κι άλλος δυναμίκι άστοχος. Πολύ δυναμική άστοχη. Μ' αρέσει που έχουμε και το ίδιο skin. Και η άλλη δυναμίκη είναι η δυναμίκη από αυτό το skin και η απλή δυναμίκη. Γιατί όλοι έχουν... Πάμε να το βάλουμε. Έλα, δυναμίκη, βάλ' το δυναμίκη, όχι! Τι έκανε το δυναμίκη και τίποτα. Δεν ξέρω γιατί πετάξα σούπερ. Είμαστε καλύτεροι δυναμίκες, παιδιά. Ναι. Και άμα δεν συμφωνείτε, τότε είσαστε λάθος. Μπορεί να μην είμαστε και καλύτεροι. Πάμε κι εγώ hyper. Δυναμίκες! Ρε, βγαίνουνε δυναμίκια από τους θάμνους. Και ψάχνω πού είσαι αυτός. Πάμε σκουλ τώρα. Ωραία, πιστεύω να κάνουμε σκουλ κι άλλους δύο. Όχι, ναι. Σκουλ κι άλλους δύο. Τι, πού είναι σκουλ και είναι σκουλ και άλλους σκουλ. Σκουλ είναι damager D. Όχι. Δεν ξέρω όλους τους brawlers τι κατηγορία είναι, παιδιά. Ναι, όντως. Εγώ ξέρω να πούμε ίσα τρεις. Και στην καλή τρεις. Ο σκουλ είναι controller. Βλέπω τους σκουλίκες. Δείστε τους. Τι σκουλίκες. Ήταν βαγγελέα που θα πάω και έγινε. Ξέρω ότι δεν πήρα τα καλύτερα μου και τίποτα. Γιατί θα πήρα... Πήρα με το χέρι και το σκουλίκ. Εγώ δεν ξέρω τι πήρα. Εγώ πήρα την σπίτι και τον τάμα. Επειδή έτσι κι άλλως έχω φρούσεις που είχα. Ένας potato squeak και ένας εξερευνητής squeak. Είμαι ο πήρε, παιδιά. Μέχρι και squeak έχει skin για μένα. Ναι. Πρέπει να πάρω το skin του Fang. Το Octo Fang. Octo Fang. Όχι! Ή να πάρω το skin του Sprout που είναι αυτοπόδι. Το έχω ήδη βασικά, οπότε το έχω ήδη skin της μάνας μου. Σούπερ, κι άλλη σούπερ. Δεν με νοιάζει άμα δεν ζει κανένα. Όχι, ζουν. Τώρα δεν ζει κανένας. Ναι, δυσκόλεσε το τελευταίο. Θα ρίξω απλά προς το εκεί που είναι η μπάλα. Όχι, βάρασα έναν. Κοίτα, εγώ θα βαρέσω σίγουρα. Πήγα να το σκοτώσω. Όχι! Όμως έχαμε, Ναι, όσο πιο πολλά kills θα το καλύτερο. ναι, ξέρω ότι μπορεί να μην το... Έχω σπάσει τα αυτιά μου, ήταν τουρου. Αλλά άλλο ένα μάτς, άλλο ένα μάτς. Ναι. Νομίζω στους άλλους, είχαμε κάνει 3 μάτς. Όχι. Στον Frank έχουμε κάνει 3. Ναι, στη δυναμική έχουμε κάνει 2 και σε να κάνουμε 2 γιατί τα αυτιά μας έχουν πονέσει. Τώρα. Τι ήταν αυτό? Θα τρέξω. Μπράβο. Όχι, σκουίκε! Όχι, φίλε, squeak. Όχι, σκουίκ. Εγώ σκουίκ. Θα κάνω κάτι. Σκοτώνουμε. Σκοτώνουμε το σάλια τώρα. Όχι, εγώ είμαι πράσινος squeak. Δεν σκοτώνω τον εαυτό μου. Και εσύ είσαι potato squeak. Σκοτώνεις τα αδέρφια σου. Ναι.
Απλά... Δεν το κάνω, παιδιά. Τους αξίζει. Εσύ είχε πάει ο Ρας να κάνει κάμπινγκ όταν δημιουργήθηκε. Και εγώ ήταν στην κουζίνα και μαγείρευα. Ναι, πατάτα. Πού άλλο να δημιουργήσει. Πείτε μου ένα καλύτερο μέρος να δημιουργηθεί μια πατάτα. Δεν έχω ράσει με πατάτες. Δεν πειράζει. Δεν μπορεί να τις χωράσει πατάτα. Ναι! Δεν το πια μας ξεπόλυσαν. Ωραία, τώρα λέω να πάμε... Θέλει. Εσύ πόνστα. Και εμείς αυτό που σκέφτηκαμε τη Σέλη. Σούπερ. Εν τω μεταξύ, παιδιά, έχουν αλλάξει το πώς φαίνεται η Σέλη και δεν μ' αρέσει. Είναι περίεργη η Σέλη. Εγώ έχω αυτή τη σκηνάρα, έχω δύο σκηνάρες βασικά στη Σέλη. Έχω αυτή τη σκηνάρα. Εγώ έχω σχεδόν όλες τα skins. Κοιτάξτε, Θα πάρω αυτό εδώ, μου αρέσει πιο πολύ. Θα σας φλεξάρω. Έχω την κανονική, έχω την Bandita, έχω την PSP, την Classic, την Hoot, την Squad Basset, την Stellar και την Fairy. Μόνο 3 skins δεν έχω. Πάτε ready. Και πρέπει να πάρω την PSG. Ας μην μου αρέσει πάρει πολύ. Εγώ πήρα το Clash of Clans στη Σέλη. Είναι Squad Basset. Squad Busters. Έχω πάρα πολλά παιχνίδια για Super, βαριέμαι να τα πω. Εγώ έχω 3. Έχω Clash Royale, Clash of Clans. Εγώ μόνο Clash Royale και Brawl Stars. Please να είναι άσκηση. Δεν είναι. Δεν είναι. Και μετά ξέρω εγώ την ιδέα με τον τελευταίο Brawler, όμως θα σας κρατήσω για έκπληξη. Θα είναι πάρα πολύ χαλά. Ούτε εγώ δεν ξέρω τι θα για τον τελευταίο Brawler. Οπότε μην με ρωτήσετε, γιατί δεν ξέρω. Αυτός το έχει σκεφτεί και αυτό θα βάλουμε. Γιατί όχι, ξέρω εγώ. Γιατί εγώ δημιουργήσα αυτή τη σειρά. Ναι, εσύ έχεις την ιδέα. Και Τώρα τώρα δημιουργήθηκε. μην έχεις κάνει. Φύγετε, σπάστε τους τοίχους μου, δεν με νοιάζει, είναι ωραίο αυτό, δεν θα τους φάει. Ήταν μονότητα, δεν το πιστεύω. Έχω χάιπα. Εγώ την έκανα πριν. Θέλεις, συγγνώμη. Όμως θα πεθάνεις, έκανα! Δεν πέθανε. Ωραία, είστε... Άλλο ένα. Ναι, και μετά θα πεθάνετε όλοι από την αγωνία για ποιον Brawler θα είναι. Κι εγώ... Μην σκυπάρετε. 20 λεπτά βίντεο έχουμε κάνει σχεδόν. Το ξέρω, είναι δουλειά. Είναι ωραίο βίντεο. Ναι. Δεν θα πάρει πολλά views. Τέλος πάντων, πάμε να σκοτώσουμε τις Σέλες. Οκ, οι Σέλες πάνε να με σκοτώσουν, όχι εμείς. Για να φύγουν όλοι οι Σέλες, οπότε πάμε να σκοτώσουμε τους εαυτούς μας. Εγώ είμαι άλλο βίντεο παιχνίδι Σέλη. Ναι, όμως είσαι Σέλες. Είναι τα αδέρφια σου αυτές. Αυτά. Ναι, εσύ είσαι ένα Σέλη που πήγε να παίξει ποδόσφαιρο. Οκ, πάμε να φάμε άλλο ένα και να τελειώσουμε. Γιατί μου αρέσει κάτω, μου αρέσει. Ούτε εμένα. Πιστεύω ότι θα ήταν καλύτερο. Δεν ξέρεις τι θα σκεφτώ. Δεν ξέρεις τι έχω σκεφτεί. Φοβάμαι. Κάτι περίεργο θα σκεφτεί. Θα σκεφτεί την καταστροφή των Brawl Stars. Μετά από αυτό θα φάνε μπαν να πούμε. Λοιπόν, Άσχημα θα είναι. είσαι έτοιμη? Εγώ όχι. Edgar. Όχι! Όχι! Δεν το πιστεύω. Edgar. Σας άσχημη. Ναι, το πάρει. Τον μισό τον Edgar. Παιδιά, το ξέρω ότι στο προηγούμενο account μου έκανα κουπούς, είχα ωραίο skin και τέτοια. Τώρα εδώ είναι άλλο account, εντάξει! Βρέστηκε. Nice. Πατά ρεδί. Μπράβο. Edgar στις 2 games. Μήπως θα κάνουμε για μεγαλύτερα κατάσταση. 3. Όχι, 2. 2,5. Τώρα 2. Έχει η ώρα του για να καταστρέψουμε τον Brawl Stars. Για πάντα! Θα το δει Supercell και θα μου πει what the fuck! Καλά, άμα όντως θα έπρεπε Supercell αυτό, τότε θα μας έκανε μπαν στο δευτερόλεπτο. Θα δεν σπάσει μακριά μας, μακριά. Σινγκ. Ψόφο, Edgar, ψόφο!
ο Edgar. Ωραία, καλός ο Edgar. Ρε ο Edgar. Α, κόψε ο Edgar. Όχι, ο Edgar το πιάσε. Edgar. Ναι. Πιο πριν σκεφτόμουν να πάρουμε όλοι αρτί, όμως ποιος θα ρικόρισε με τον Edgar. Το πρώτο 2 θα πάρουμε αρτί. Yep. Έχουμε ολόκληρη σειρά τώρα, ρε. Τι ήταν αυτό! Όλοι οι Edgar ήταν σπαθοί. Τι σόνσερ, εκεί. Χωρίς τα ταφιά μου! Από το εκεί! Οκ, συγγνώμη. Θες κάτι. Όχι, όχι. Ναι, είμαι περίεργος. Καταλάβατε. Άμα όχι, τότε θα έρθω στο σπίτι σας και θα αρχίσω να βάζω Edgar παντού. Δεν ξέρεις που είναι το σπίτι του. Δεν πειράζει. Θα το βρω. Σταμάτα να απειλείς τους φανς σου. Τους φανς. Τους πάρα πολλούς που έχουμε. Όχι, το έπισε ο Edgar. Αφήστε με Edgar. Ο Edgar, δεν πάμε στον Edgar. Πάμε. Ωραία, άλλο ένα και νομίζω θα είναι το... Αυτό, τελευταίο. Ναι. Ωραία. Αυτό λέει. Α, και παιδιά, καλή σχολική χρονιά. Γιατί το έφερες τώρα αυτό. Ναι, καλή σχολική χρονιά. Εγώ δεν θέλω να πάω σχολείο. Άμα θέλετε τότε... Εμένα μου άρεσε πολύ αυτό με το Μέρι. Και θυμάστε αυτό το βίντεο. Ναι. Αλλά... Όπα, μπρο. Άμα δεν το ξέρετε, τότε πηγαίνετε να το δείτε. Που περισσότερο δεν παίζει. Δεν το ξέρετε. Γιατί είναι το βίντεο έχουν περισσότερες προβολές. Πόσες πιθανότητες έχουν να δει. Ναι, όντως μπορεί να είναι μόνο δική μου φάνης ή δική μου φάνης. Μπρο, what? Δεν κατάλαβα όμως. Μπορεί να μην βλέπουν και εσένα οι δικοί μου φάνης. Φάνης. Ναι, όμως, περίμενε, αυτό έχουμε κάνει και 2 βίντεο. Οπότε δεν βγάζω που εννοείς. Το έχω, γιατί με τη Μένη έχω πει μόνο στο δικό σου βίντεο. Έχουμε κάνει το πρώτο σου. Ναι, Οπότε, οπότε ναι. Δεν θα δείξω το πρώτο μου βίντεο για να καταλάβετε. Και άμα δεν καταλάβατε τότε μπράβο σας. Εγώ δεν ξέρω τι να κάνω. Όχι, τους έκανα τίποτα. Απλά πέταξε την μπάλα. Thomas, κοιτάξτε! This is so name! Τι σημαίνει this is so name, επειδή δεν ξέρω αγγλικά. Τι πες? Τι σημαίνει this is so name? Αυτό που λέει ο Edgar. Δεν έχω ιδέα. Δεν έχω ιδέα. Όχι. Δεν ξέρω καν γιατί λέει χίλια δύο πράγματα. Όχι, ενώ αυτό που λέει με το πριν που λέει this is so name. This is so... Δεν ξέρω, περίμενε. This is so lame. Αν είναι lame, τι σημαίνει. Α, δεν ξέρω εγώ καλά. Κάτι σημαίνει. Είναι φάση λίγο βαρετό, νομίζω. Όχι, λέει boring. Κάτι τέτοιο, κάτι δεν ξέρω. Όπα, μπρο! Το πιάσα! Wow! Είναι προ Edgar, γιατί έπιασε ένα shot. Από έναν Edgar. Οπότε, παιδιά, γίνεται προ Edgar για να σπάτε τα νεύρα των άλλων. Ωραία. Εγώ με αυτό το βίντεο σήμερα που σου έπεσαν τα νεύρα με το βίντεο. Και κάντε like και subscribe, αλλιώς θα έρθει ο Edgar. Και αλλιώς θα έρθει ο Edgar και θα αρχίζει να λέει... So name. Ναι, και this so lame. Θα φτιάχνεις όλη την ώρα. Όχι, παιδιά, μην το ακούτε, θα γίνει αυτό.